κύριος Νικήτας Κακλαμάνης πριν από λίγες ημέρες δήλωσε. Μα δεν σας πειράζει που το πήραν, έτσι. Το κρίσιμο όμως. Ευτυχώς που το ξεφορτωθήκαμε. Μετά από λίγες ώρες, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Νίκος Ανδρουλάκης, το απάντησε. Αλλά μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, κύριε Στρόιτερ, όταν κάποιοι αθλητές, παλιοί βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, φεύγουν από το ΠΑΣΟΚ και πάνε στη Νέα Δημοκρατία. Τους χειροκροτάμε. Όταν κάποιοι επιλέγουν την αντίστροφη διαδρομή, τους ψέγουμε. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό, μπορείτε να μου απαντήσετε? Νικήτας Κακλαμάνης. Καλά έκανε ο κύριος Ανδρουλάκης και πήρε τον κύριο Ζαγοράκη, τον ξεφορτωθήκαμε. Δεν θα μπορούσα να πω το ίδιο για κανένα από τους ανθρώπους που έχουν τιμήσει το εθνόσημο. Εγώ τιμώ τον Πύρο Δήμα, γιατί έκλαψε όλη η Ελλάδα από τον αγώνα του. Τιμώ τον Θοδωρή Ζαγοράκη, διότι ήταν ο αρχηγός της μεγαλύτερης εθνικής επιτυχίας του ποδοσφαίρου. Τιμώ όλους αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί οι χαρακτηρισμοί με βρίσκουν πραγματικά αντίθετο.